Τι θα γίνει πάλι σήμερα, ρε παιδιά. Σνούπιδες. Κοίτα τι λέει. Το Σνούπι το ξέρεις. είναι ο Σνούπι? Είναι του Πρίτσκα το σκυλί. Ναι. Το οποίο προφανώς θα είναι καμιά πώς τη λένε. Ποιος είναι αυτός? Καμιά σάπια πατσαβούρα. Η οποία μαλώνει με κόσμο, ρε. Με σκυλιά άλλα. Ναι, και τους λέω χθες, θα σας λέω. Το είδες? Ευχαριστούμε αγορίνα για το sub. Πάμε ρε Μαρία Πορκέρα. Μαρία Πορκέ. Λοιπόν, Βάλαμε ήχο του Μαρία Πορκέ στο sub. ναι, έτσι. Και θα αλλάζει, ανάλογα Λοιπόν, την επικαιρότητα. Σήμερα, κλασικά, Horror Night 7, εδώ με τον Σάπιο δίπλα μου. Τι με είπες? Όχι εσένα, εννοούσα το Σάπιο αυτό. Α, Ναι, πρόσεξε μαλάκα, μην κάνεις και μια χαζομάρα στο Oculus, θα πλακωθούμε. Και έχω 3 παιχνίδια. 3 ψιλοδυναμίτες. τα μάθα. Ναι. Τα μάθα. Το ένα να ξέρεις ότι το ένα από αυτά Ναι. θα σε κάνει άντρα. Σήμερα θα γίνεις άντρας. Γιατί δεν είμαι άντρας, Μαρία. Νομίζω. Είστε κούτσι Μαρία. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, 2-3 πράγματα. Όπως κάνω κάθε φορά, εντάξει, ξέρετε τα κλασικά. Το δέχομαι ρε μαλάκα. Ξέρετε τα κλασικά. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα σήμερα ξέρεις ότι είναι όντως ακραία καιρικά φαινόμενα σε όλη την Ελλάδα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, φιλέ. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο που Παρασκευή κάνουμε live stream Τίποτα δεν και είναι έξω τυχαίο. υφίστανται ακραία καιρικά. Είναι ακραία καιρικά φαινόμενα. Τώρα στη γειτονιά σας. Καλά, όχι δεν τόσο πολύ. Λοιπόν, 1114 άτομα, αλήθεια. Δεν μπορώ και να δείξω ρόγα ρε μαλάκα, μας το κόψανε. Το κόψανε το Twitch, απαγορεύεται. Ναι, Θα μας φίλε, μπανάρουν. δεν Αν μπορούμε αρχίσει να και δείχνεις τώρα. Σοβαρά, μα Ναι, δείξω ναι, ναι, ρόγα ναι. θα μας μπανάρουν. Τώρα εντάξει, λίγο ρε παιδί, κάνε ένα γρήγορο. Πάρ' τα Twitch. Πάρτα ρε μαλάκα Twitch. Εγώ θέλω να δείξω ρόγα εκεί, special, σε νιέ πενιέ, σούξου μουξου Μαγκασάκι. και τέτοια. Νάντακορε. Νάντακορε. Αρίγατο. Σαριμάς. Που είναι ροχασιλίδης ρε, που είναι, μου Να τον λείπει. πάρουμε, να τον πάρουμε μετά. Μου να λείπει τον το πάρουμε. σύγχαμα. Το Να σύγχαμα. τον πάρουμε. Το σύγχαμα. Λοιπόν, αγόρια και κορίτσια, προφανώς. Σήμερα έχει πάντα. Τις Παρασκευές έχει κορίτσια. Έχει. Έχει. Έχει κάτι Και θύματα. μας βλέπουν πολλά και τις αγαπάμε πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Θα υδρώσω σήμερα, ρε μαλάκα. Τώρα γιατί πάλι αυτή η ναυτία πάλι. Θα έρθει δε. Πάλι αυτή η ναυτία, ρε Θα έρθει, φίλε. φίλε. Θα έρθει. Λοιπόν, έχω να δηλώσω τα εξής. Πρώτα απ' όλα, και τα δύο αφορούν τους Θεσσαλονικείς, το ένα περισσότερο, το άλλο είναι στο χέρι σας για το αν θα σας αφορά ή όχι. Φοβάμαι από εδώ. Ωραία, μαλάκα, τι είναι αυτό που κάνει. Θα φας καλά. Δεν φοβάμαι, φίλε. Παιδιά, το κάγκελο είναι εδώ. Είδες. Πέρα από την πλάκα, σας μιλάω απολύτως σοβαρά. Ναι, είναι το καλύτερο. Είναι, κοίτα πως φαίνεται. Είναι ό,τι καλύτερο έχει υπάρξει σε Rift. Εγώ από αυτά που έχω δει. Είναι απίστευτο. Ξέρεις γιατί ρε, είναι δουλεμένο για το Development Kit 2 ρε φίλε. Γι' αυτό τα σπάει έτσι το παιχνίδι. Απλά έχει σκατά στους τοίχους. Ωρε φίλε. Εδώ. Μαλάκα φοβάμαι αλήθεια. Κάτι άκουσα. Κάτσε εδώ. Άρε μπάσταρδε, ήξερα ότι δεν θα σε εδώ ευρώ. Θα σε βρω εδώ. Εδώ είμαι βρε βλάκα. Παίξε. Όντως οι πόρτες είναι Παίξε, τρομακτικές παίξε. και θα τα ανοίγουνε. Αλλά εγώ περίμενε. Πίπα, πίπα, πίπα.
Πίπα. Εγώ δεν έκανα ρε φίλε τη Σιρήνα ρε μαλάκα, με πέθανες ρε μαλάκα.